Άντε ρε βλάκα, όταν έρθεις κοντά θα κάνω φωτογραφία, έλα. Θα σου πω εγώ πότε. Έλα. Όταν πέσω. Μαλάκα, πού έφτασε. Άρε που σου. Τώρα τρέχαμε μέσα. Πολύ φόβος. Λες, να πέσει ένα από αυτό. Θα με είπε το κτίνες. Ναι, αυτό είναι που του πειράξει το ταγωνίζει. Τώρα παίρνει την κόπη. Θα σου γαμίσει. Πάμε ρε. Μη φοβάσαι, Αντρέα. Αν και έφτασα. Και αυτό θα μπεις YouTube. Πόσο τραβάει πίσω. Όχι ρε, δεν τραβάω. Βλάκο, δεν είναι μαλακή. Όχι, όχι. Σιγάρα. Ω μαλάκα. Ανέβηκε. Πώς τρεβεί το παραπάνω όμως. Τι τραβάτε στην αρχή. Τώρα που είναι που πάμε. Τώρα έχω πέσει, Αντρέα. Όχι, δεν φοβάται ο άνθρωπος. Ανέβηκα. Το μαλάκα, ανέβηκε. Ωραία, άμα δεν μπει αυτό YouTube, ανέβηκε.